Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Άργησα πολύ να ανεβάσω, έχετε δίκιο, αλλά ήμουνα στην Τίνο. Σήμερα είναι η τελευταία μέρα, φεύγουμε, αλλά πριν φύγουμε θέλω να πάμε μια βόλτα 15 Αύγουστο ανήμερα στο χωριό μου, στα Ιστέρνια, που έχουμε το παραδοσιακό πανηγύρι. Πάμε να δούμε, μάλλον θα είναι voice over το βιντεάκι, γιατί καταλαβαίνετε δεν μπορούσα εύκολα να τραβήξω με ήχο. Πάμε να δούμε αυτό και να δούμε πώς θα το συμπληρώσουμε. Είναι τελευταία μέρα, είμαστε έξω από την Παναγία. Περιμένω να βγουν οι υπόλοιποι να μπω εγώ γιατί έχω τη Μαρού. Και μπαίνουμε καράβι να γυρίσουμε πίσω και συνεχίζουμε. Οπότε πάμε να δούμε το πανηγύρι γενικώς και θα σας γράφω έτσι και στοιχεία τι κάνουμε στο χωριό και ποια είναι τα έθιμα και όλα αυτά. Κάποια στοιχεία, κάποιες γνώσεις, θα σας μεταλαμπαδεύσω τις γνώσεις που έχω και εγώ, ελάχιστες βέβαια, αλλά αυτές θα τις μεταλαμπαδεύσω σε εσάς. Πρωί 15 Αύγουστο, ανεβαίνουμε ψηλά στην εκκλησία, στη δεύτερη έβρεση της εικόνας της Θεοτόκου. Είναι στο χωριό μας, ψηλά στο βουνό, αρκετά ψηλά, βλέπετε πώς ανεβαίνουμε. Και αυτό που έλεγε και η μαμά μου πριν στο βιντεάκι είναι η αντάρα, δηλαδή έχει κατέβει το σύννεφο χαμηλά και καλύπτει το βουνό. Η δεύτερη έβρεση, βλέπετε εδώ, ναι, έτσι, εκεί. Η δεύτερη έβρεση είναι το σημείο που βρέθηκε δεύτερη φορά η εικόνα της Παναγίας, όταν μετά από 19 χρόνια από την αρχική έβρεση κλάπηκε και μετά από πίεση στον κλέφτη που ασκήθηκε, βρέθηκε εκεί πέρα τέλος πάντων. Εδώ ήταν τα γλυκά τα οποία πάμε για κέρασμα στη δεύτερη έβρεση. Να, εδώ είναι η δεύτερη έβρεση. Εμείς σηκωθήκαμε πολύ νωρίς και φτάσαμε πολύ νωρίς στην εκκλησία. Βλέπετε είμαστε πολύ λίγοι. Μετά ήταν πάρα πολύς ο κόσμος φέτος. Εδώ τα κορίτσια με τα γλυκά, με τα κεράσματα. Πάνε προς την εκκλησία. Φυσάει τρελά. Αν και φέτος μας έκανε πολύ καλό καιρό. Εκτός από κάτι σπάνιες περιπτώσεις. Εδώ είναι μετά τη λειτουργία, κερνάνε καφεδάκι και διάφορα γλυκά. Εδώ βλέπετε κόσμος, χαμός και βασικά κερνάνε ρακί. 9.30-10 η ώρα το πρωί ήμασταν εμείς με τα ρακιά, να το, για την απόδειξη, ρακιά και γλυκά. Εδώ είμαστε στα Ιστέρνια, στο χωριό. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη. Η βιβλιοθήκη φέτος μας έβγαλε ασπροπρόσωπους, τα παιδιά μαζεύονταν εκεί και διαβάζαν, που λέει ο λόγος, παίζανε επιτραπέζια κυρίως και γινόταν ένας χαμός. Ήταν πάρα πολύ ωραία κίνηση από την κοινότητα. Και εδώ πια βράδυ, με βλέπετε, ντυμένη για να πάω στο πανηγύρι του χωριού. Αρχίζουμε για το πανηγύρι, είμαστε έτοιμοι. Σήμερα της Παναγίας θα γίνει χαμός. Και αρχίζει το πανηγύρι, έχουν στηθεί τα τραπέζια, από νωρίς βοηθήσαν όλοι έτσι στην κοινότητα. Εγώ δεν βοήθησα πάρα πολύ φέτος. Και αρχίζουμε και πίνουμε βέβαια ρακί από ό,τι καταλαβαίνετε. Πανικός από τον κόσμο, δεν ξέρω πόσες χιλιάδες κόσμο είχε το πανηγύρι. Πάντως γινόταν χαμός και φέτος βρήκαμε ωραίο τραπεζάκι άκρη-άκρη, ώστε να μην γίνεται πολύ χαμός εκεί που καθόμαστε. Εδώ βλέπετε χορούς και πανηγύρια και σε λίγο θα δείτε και τη δική μας κατάσταση. Και μετά τα πυροτεχνήματα αρχίζει εδώ το πανηγύρι το σωστό. Εδώ χορεύαμε όλο το βράδυ. Περιττώ να σας το πω ότι μετά το πανηγύρι η γάμπα, κυρίως η δεξιά, δεν πατιέται. Δηλαδή πάμε σαν ανάπηροι στα σκαλιά που έχουμε πολλά στο χωριό μας. Χορεύαμε όλη τη νύχτα, βέβαια όσο αντέξαν τα παιδάκια, γιατί μετά από κάποιο σημείο τα παιδιά αρχίζανε και κοιμόντουσαν στο τραπέζι. Βέβαια το πανηγύρι, από ό,τι άκουγα εγώ από το σπίτι, κράτησε μέχρι τις 5-6 το πρωί. Από ό,τι κατάλαβα, κράτησε μέχρι αργά. Εμείς περάσαμε πάντως τέλεια.
Hangover. Και μετά από ένα πανηγύρι, η μέρα της αναχώρησης, φύγαμε ακριβώς την επόμενη και τι καλύτερο από ένα πρωινό, hangover όπως λέγεται. Ήταν υπέροχο. Και εδώ περνάμε κατευθείαν στην Καλαμάτα. Είναι ένα μικρό απόσπασμα από τα γενέθλια της Μαρθούλας. 19 Αυγούστου είχε τα γενέθλιά της, έγινε 9. Και της κάναμε έτσι ένα μίνι παρτάκι οικογενειακός. Μπράβο, παιδιά! Συνεχίζοντας, είμαστε στο δρόμο, πάμε προς Κιλίνη. Φύγαμε από την Καλαμάτα και πήγαμε προς Κιλίνη. Ήταν περίπου 2,5 ώρες απόσταση, πάρα πολύ γρήγορα. Τα κορίτσια ενθουσιασμένα, θα το δείτε σε λίγο, γιατί πήγαμε σε ένα ξενοδοχείο γεμάτο νεροτσουλήθρες. Είμαστε στριμωγμένες. Εδώ είναι η Μαρού. Μαρού. Και μια βαλίτσα τεράστια στη μέση που έχει στρογγυλοκαθίσει η Μαρού. Φτάσαμε! Επόμενος προορισμός, Κιλίνη. Τίνο, Καλαμάτα και τώρα Κιλίνη. Φτάνουμε στο ξενοδοχείο και τα λέμε από εκεί αναλυτικά. Κορίτσια. Φτάσαμε. Κορίτσια, πού πάτε? Α, όχι, όχι, πάμε απέναντι. Πάμε απέναντι. Στη θάλασσα. Στη θάλασσα, στη θάλασσα. Χαρίς. Από εδώ πρέπει να είναι η είσοδος. Εδώ νομίζω. Όχι, όχι.
Δεύτερη μέρα στο Greek Hotel Oasis Aqua Park. Είναι ένα ξενοδοχείο στην Κιλίνη που έχει κάτι τεράστιες νεροτσουλήθρες. Δεύτερη μέρα σήμερα. Πάω να φέρω τα υπάρχοντά μας για να πάμε τώρα παραλία και πισίνα και μετά στις νεροτσουλήθρες. Φάγαμε ένα πρωινό να σκάσουμε. Πιστεύω δηλαδή μετά, αφού γυρίσουμε τις διακοπές αυτές, ανεβαίνουμε στην πλάστιγκα για να ζυγιζόμαστε, όχι σε ζυγαριά. Τέλος πάντων, και τώρα ψάχνω το δωμάτιο. Περίμενα. Γιατί είναι λίγο μπέρδεμα εδώ η κατάσταση. Έχω και τη Μάρου μαζί μου που η κακομοίρα είναι μόνη της πολλές ώρες. Πάω να δω τι κάνει και πάμε για μπάι. Κορίτσια! Κάνουμε τσουλήθρα. Μπλήμ, κοιτάξτε να πάμε να τις φουρνήσουμε. Να κάνουμε τσουλήθρα. Έτσι κάνω, Χαρούλα. Από εκεί, Μπιλάκο, μην πας πάνω σε αυτά τα συστήματα εκεί. Κάνουμε καμιά τσουλήθρα. Κάτε. Φεύγετε δεξιά ή αριστερά, Φοβάμαι. Όχι, που μας έχει δεξιά ή αριστερά κάνεις. Φοβάμαι. Κάτσε, περίμενε να βρέξω λίγο το... Έχω πολύ καθαρά δόντια, τι να πω. Λοιπόν, πάμε με το τρένα και είμαστε στις πίσω θέσεις. Δεν έχει ξεκινήσει ακόμα, σε λίγα λεπτά είναι. Κατάλαβα, δεν πειράζει. Αρχίσουμε. Φεύγουμε. Γεια σας, παιδιά. Πάμε νεροτσουλήθρες. Ναι. Όρεξη να έχεις είναι εδώ, πολύ περπάτημα. Και τώρα έχουμε πολύ νεροτσουλήθρα. Έχουμε κάτι πολύ μεγάλο. Μπράβο, Χάρης! Καλώς την! Μαμά, ο παπάς μας έπρεπε να το μετρήσει. Πού? Αυτό, είναι δίπλα. Να πάρετε αυτά τα χαλάκια όμως. Θα πάρει. Κάνω αυτό. Κατέβουμε την νεροτσουλήθρα. Κάντε μπουτιά να σας πάρει. Κάνε, ναι, έλα. Προς εμένα, έλα. Ένα, καθίσατε. Δύο, τρία, πάμε. Δεν φεύγει με τίποτα. Πώς χτύπησε το πόδι σου? Το μάτια σου. Εγώ. Τι έχω? Πάμε. Πάμε Πάμε άλλη μία. Αυτή φορά το πετάω εγώ. Τελευταία φορά το πετάω.
Ναι, έλα. Μην σου φύγει όμως. Πάμε άλλη μία, ελάτε. Δεν κάνει τώρα καθένας μόνος. Με το κινητό. Έπεισα. Μόνο πέσω κατά λάθος μόνη μου. Δεν μπορώ όμως να το κρατάω. Έτσι. Έτσι κρύβα. Δεν μπορώ να πολύ μέσα. Κρατιέσαι από κάτω μου, κρατιέσαι από κάτω μου. Βάλε και το άλλο χέρι. Έτοιμοι! Ναι! Όπα! Τι να σου πω! Ξαναμπαίνουμε την στόμα! Ξαναμπαίνουμε το στόμα! Τα μούτρα σου! Απέσιο! Απέσιο! Και κάπως έτσι τελείωσαν οι διακοπές μας. Ναι, στο βίντεο, ναι. Πήγαμε Τίνο, πήγαμε Καλαμάτα, που δυστυχώς έχασα τα πλάνα που τράβηξα. Πήγαμε με τη Σύση Καλαμάτα και πήγαμε και στην Κιλίνη, στο Γκρεκοτέλ. Το βιντεάκι, επειδή καταλαβαίνετε, εγώ λίγο ντρέπομαι με τον κόσμο, δεν μιλάω μπροστά στον κόσμο πολύ, γι' αυτό μιλάω πάνω στο βίντεο όπως τα είδατε. Αυτές ήταν οι διακοπές μας λοιπόν για φέτος, 2022-2023 διακοπές. Είμαστε πια στην έδρα μας. Και πήγαμε να πάρουμε σχολικά. Ναι, ανεβάζω αυτό το βιντεάκι τώρα και μετά έρχεται επόμενο βιντεάκι με haul σχολικών. Τώρα μόλις αγοράσαμε κάποια σχολικά και περιμένουμε να έρθουν και τα υπόλοιπα για να τα δούμε μαζί. Ναι. Αυτά λοιπόν. Καλό χειμώνα, όχι, καλό φθινόπωρο, με υγεία, με ηρεμία, με αγάπη, φιλάκια πολλά, να προσέχετε και τα λέμε σύντομα πάλι.